Γεια χαρά. Μας βγήκε ένα δρομολόγιο με τον Μπάπη να κουβαλήσουμε μία δοκό. Το δρομολόγιο από μόνο του δεν είναι περίεργο, γιατί τέτοιους δοκούς έχουμε κουβαλήσει πάρα πολλές φορές, έτσι, που είναι 4 μέτρα μακριές, 5 μέτρα μακριές, δεν υπάρχει πρόβλημα. Αυτές ζυγίζουν συνήθως αναλόγως με το υλικό και το πόσο φαρτιές είναι, από 40 μέχρι άντε βάλει 60 κιλά, έτσι, το οποίο ένα άτομο στα δικά μου τα κυβικά μπορεί να το κάνει κουμάντο, ας πούμε, να σηκώσει τη μία πλευρά και να το σμπρώξει μέσα. Γιατί όπως πολύ καλά γνωρίζετε, ο Μπάμπης ούτε κουρτίνες έχει στα πλάγια, ούτε πλαϊνές πόρτες να έρθει το Clark να το φορτώσει επάνω και να τελειώσεις σε 2 λεπτά. Με κάποιο τρόπο πρέπει να το σμπρώξουμε μέσα, και η διαφορά με τη συγκεκριμένη δοκό είναι ότι ζυγίζει 114 κιλά, και αυτό το βάρος ευτυχώς ή δυστυχώς δεν την παλεύω να το σηκώσω, γιατί δεν είναι μόνο να το σμπρώξεις να μπει μέσα, πρέπει με κάποιο τρόπο να το βγάλεις μετά από εκεί και ίσως είναι και το πιο δύσκολο να το ξεφορτώσεις. Και σκέφτηκα να σου προτείνω, αν θέλεις, να πηδήξεις τη θέση σου στον οδηγό, να το κάνουμε μαζί, γιατί είναι κάτι που πρώτη φορά θα το δω και θα το νιώσω. Ίσως αν έρθεις να πέσεις στο τραπέζι καμιά καλύτερη ιδέα από τη δική μου και να τη γλιτώσουμε άνετα. Οπότε με το που θα φτάσουμε κοντά στον Αποστολέα τα ξαναλέμε, να δούμε τι θα βρούμε να κάνουμε. Πλησιάζουμε στον Αποστολέα. Εν τω μεταξύ εδώ το ωραίο είναι ότι μπαίνουμε με το αμάξι μέσα στο μαγαζί. Όλα γιάχμα. Κάνεις όπισθεν. Και εδώ πέρα, εντάξει, δεν είμαι τόσο αγχωμένος για το πώς θα το βάλουμε πάνω, γιατί οι άνθρωποι έχουν εργαλεία, δεν είναι το πρώτο δοκάρι που θα φορτώσουν πάνω σε αυτοκίνητο, αλλά με αγχώνει λίγο που δεν έχουμε πλαϊνές πόρτες. Ναι, εδώ μέσα θα μπούμε, να δούμε, θα μας βοηθήσουν με κάποιο τρόπο, ελπίζω. Αν δεν αρχίσουν να γελάνε και να μας πούν ότι στείλαμε λάθος αυτοκίνητο. Παίζει και αυτό. Οπ, μπαμπίνο, τι έγινε? Τι πάμε να δούμε. Κάτω, κύριος Ράκ. Perfekt. Ja, voilà. Oh, nee, dat is top. Τώρα συμβαίνουν δύο πράγματα. Ή το ζυγίσανε λάθος, ή εγώ ξαφνικά έχω γίνει πάρα πολύ δυνατός, γιατί ουσιαστικά
μου φάνηκε πούπουλο. Οπότε κάτι δεν είναι σωστό. Πάντως ανέβηκε εύκολα και από όσο φαίνεται δεν θα υπάρξει και πολύ μεγάλο πρόβλημα να το σηκώσω, να το τραβήξω έξω. Μπορεί και ο άλλος ο παλίκαρος που θα είναι εκεί, παραλήπτης δηλαδή, μπορεί στη χειρότερη περίπτωση να πηδήξει πάνω στο αυτοκίνητο με 2 ημάδες να το πετάξουμε έξω. Θα δούμε. Πολύ πιο εύκολο από όσο περίμενα, να πω την αλήθεια. Σε ξεσήκωσα και εσένα στα καλά καθούμενα να έρθεις να βοηθήσεις. Τι κερατό. Εντάξει. Θα πιούμε καφέ μετά. Κερνάω μπύρα μετά τη δουλειά. Άντε. Τώρα είναι αρκετά μακριά εκεί που θα το αφήσουμε το δοκαράκι μας. Ο Μπάμπης λέει 3/4 περίπου, οπότε τα ξαναλέμε μόλις φτάσουμε. Οπότε για να δούμε τι θα δούμε. Ο Google τι λέει? Ίσια μπροστά. Μάλιστα. Εδώ είναι. Τώρα η μόνη ερώτηση που απομένει είναι πού το θέλουν. Θέλω να μπούμε μέσα. Πού να πάμε? Λογικά εδώ θα το θέλουν. Και αυτός τώρα θέλει να βγει σίγουρα. Κοίτα να δεις. Άμα σταματήσω εδώ, χωράει να περάσει. The moment of truth. Ska köra fram lite. Ska köra fram lite. Du kör fram. Nej, tyvärr.
can sign about anything, Lord. Πάμε να γυρνούμε τα βότα. Oh, precis. Tack så mycket. Μερικές φορές δημιουργούμε προβλήματα εκεί που δεν υπάρχουν. Αγχώνεσαι και ψάχνεις λύση, ενώ είναι κάτι φανταστικά εύκολο. Οπότε πάμε στο επόμενο.